Ναι, και είμαστε στο πρώτο μου βίντεο με facecam. Παίζουμε Clash Royale. Να σου πω. Παίζουμε Clash Royale. Και είμαστε στο Global Chest. Θα ανοίξουμε ό,τι βλακίες μας έδωσε ρε φίλε. Κάμε request. Θέμα της Ketiers. Έτσι πρέπει. Σας πω μια 2, 3, 4 Clash Royale. Να δώσουμε τον ίδιο επίσης. Οπότε πρέπει να ακούμε slow facecam. Δεν ξέρω αν σας βολεύει εκεί. Έχουμε φίλους. Βγήκε! Έχουμε κάτι σαν 3 Musketeers. Ωραία, έχουμε upgrade 3 Musketeers. Εκεί, level 3, ναι. Και στο βίντεο σκοπεύουμε να κάνουμε training camp matches. Είστε, πάμε. Πάμε να δούμε ρε φίλε, απλά πάμε. Άσο, σπάνω αυτό εκεί. Good luck! Για, αυτό τι είναι, some type of glitch, good luck. Σφαίρουμε ελιξίριο. Θυμάμαι σχεδίως, δεν νομίζω ότι, αλλά εγώ είδα ναι, σαν και το έχουμε. Ας κάνουμε τι φαίνεται το tower μας επίσης. Σε λίγο θα μου δείτε και θα λέτε τι άχτος είναι αυτός επίσης. Λοιπόν, έχουμε... Oriental κάνει 6. Σε φέρω να βάλουμε αερά. Όπα, να φέλξω 3 Musketeer. 3 Musketeer. Go! Μέσα είναι παφ. Μπαδάρια είναι θα κάνουμε μόνο ένα τρένινγκ. Πολύ μικρό βίντεο δηλαδή. Αλλά άμα σήμερα έτσι και θα γίνει. Το έχουμε το tower ή όχι? Ω ναι! Είμαι στην αρένα 6. Δεν νομίζω ότι θα αντέξει. Και μπράβο ρε! Τεγιά ρε, άμα είχα κι άλλο ελιξίριο τώρα θα είχα φάει tower, αλλά... Κάνουμε μόνο ένα μάτς παιδιά. Τι κάναμε ρε! Πανικήσαμε ρε. Οπότε θα ανεβάσω άλλο ένα συμπληρωματικό βίντεο μετά. Απλά ναι, είδατε λίγο την μπαταρία, οπότε ναι, γεια σας.